Αυτή εδώ είναι η μάνα μου. Και αυτός είναι ένας άστεγος. Πέπα το γουρουνάκι. Μεσημεριανό. Εν τω μεταξύ όλο εγώ θα το φάω γιατί είμαι χοντρός. Γεια σου κολόγρια, πώς πάνε οι δουλειές? Ναι ρε, για βγάζεις κανένα φράγκο με τα σκάτα που πουλάς? Ναι, βγάζω πολλά φράγκο εγώ πουρα. Εγώ εδώ πέρα έχω σπιταρό να δω να πούμε τώρα. Ωραία γιαγιά, γιατί δεν αυτοκτονάς? Πάμε να χαλάσουμε τα λουλούδια σου. Παππού, γιατί κατουράς τα λουλούδια? Είναι μέρος της δουλειάς μου. Έχω κατουρίσει εγώ όλα αυτά εδώ τα δέντρα. Είμαι δεινόσαυρος. Είμαι ένας μεγάλος και τρομακτικός δεινόσαυρος. Δεν είναι μαλάκα, αυτό το μαλάκα τον πήρες από το μαγαζί παιχνιδιών. Με μπακαρά το καλάθι γιατί εγώ βαριέμαι. Πού πας ρε παππού, να χέσω? Κοίτα, βάλε αυτά εδώ πέρα. Βάλε τα μέσα στο καλάθι. Οχ, τι είναι αυτά τα πράγματα? Αυτά είναι κάποια πράγματα που θα σου πω όταν μεγαλώσεις. Μπορεί, φίλε. Γιατί δεν μου λες τώρα? Γιατί δεν ξέρω και πιστεύω ότι όταν μεγαλώσεις θα έχω πεθάνει. Θα κόψουμε κάποια χορτά. Είναι από τα μπέλια της Κοπριάς για να ξέρεις. Το λατρεύω αυτά. Ναι κι εγώ. Ο Τζόρτζ είναι γύφτος γιατί κοίτα εδώ πέρα δεν του αρέσουν τα μαρούλια. Εδώ πέρα έχουμε το αγαπημένο μου μέρος. Το πέος. Yeah. Συγγνώμη για αυτή τη λέξη. Απλά είναι ένα αγκούρι. Ναι, μου αρέσουν τα αγκούρια. Πολύ ωραία και θα σου βάλω ένα στο στόμα να το φας. Γιατί εγώ δεν μου αρέσουν τα αγκούρια. Έχω και τόσα αγκούρια και να τα κάνω δεν ξέρω. Λοιπόν, πάμε μέσα να τα φτιάξουμε να φάει όλα ο πατέρας σου. Κοίτα εδώ. Φέρω τις βλακίες από τον κήπο. Τα ρίχνω στο νεροχύτη. Ρίχνω νερό. Να μιλήσουμε το σπίτι να μην κοιμούνται πουθενά οι παππούδες μας. Μπράβο Πέπα. Κόβουμε τώρα το αγκούρι προσεκτικά. Βάζουμε σαλάτα για να είναι όμορφο. Και μετά φέρνουμε τον μπαμπά γουρουνάκι. Μπαμπά γουρουνάκι, όλα να φας. Wow, τι ωραία σκατά που είναι αυτά. Θα φάμε να χοντρίνουμε. Ναι, είναι πολύ ωραίο. Σιγά που θα φάτε τώρα λαχανικά με την πίτσα. Είμαστε ηλίθιοι. Ομολογώ ότι δεν θα φάω τα λαχανικά μου. Όμως τα φάγα. Ναι. Σιγά που θα τα φάω τώρα αυτά. Τι νομίζεις ότι είμαι? Κανένας άχρηστος? Ο Τζορτζ, ντροπή να πούμε τώρα. Όχι, δεν είναι καθόλου ντροπή. Εσύ είσαι μια ντροπή. Φάει το αγκούρι, ντομάτα ξέρω εγώ τι είναι. Σιγά μην το φάω αυτό. Φάει το αγκούρι αγόρι μου. Έλα φάτο. Σιγά μην το φάω. Φάει και το μαρούλι όπως το τρώει ο πατέρας σου γαμώ. Ο Τζόρτζ είναι μαλάκας. Τζόρτζ. Έλα εδώ, φάτα, είναι πολύ ωραία, είναι από τον κήπο μου. Ρε γέρο, τι κάνεις? Είναι ένας δεινόσαυρος εδώ. Θα το φάω κι αυτό, θα το φάω. Τι ωραία, θα το φάω. Ναι, μπράβο Τζόρτζ. Έχω κι άλλο για ποιο θέλει. Εγώ φούσκωσα. Φυσικά και το ξέρω ότι φούσκωσα αγόρι μου. Ναι. Δεν είμαι μπάμπα που είσαι γέρος. Τζόρτζ, θες να πας μέσα να παίξουν το δεινόσαυρος? Όχι. Πω ρε γύφτο, τι έφαγες να πούμε, ποντίκια και μυρίζει έτσι? Έχω και μια τούρτα. Μια τούρτα, όπως κατά είναι? Όχι, να πω σκατά γελάδας. Ο Τζόρτζ έπεσε με τα μούτρα στην Κοπριά.